Γεια σας, είμαι η Μαρία και μαζί απόψε θα φτιάξουμε νόστιμα τυροψωμάκια. Μία παρόμοια συνταγή σας έχω δώσει, αλλά αυτή η συνταγή είναι λίγο διαφορετική. Στη γέμιση, όπως είπα, τυροψωμάκι θα βάλουμε τυρί. Εγώ έβαλα 2 τυριά, φέτα και γραφιέρα. Αλλά εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι τυρί θέλετε, ή ακόμα αν δεν θέλετε τυρί μπορείτε να βάλετε κάποιο αλατικό, μπορείτε να βάλετε σπανάκι, μπορείτε να βάλετε κιμά, ό,τι θέλετε. Η ζύμη είναι φανταστική. Πολύ εύκολη. Σε μια λεκάνη θα βάλουμε νερό, γάλα, θα διαλύσω τη μαγιά. Εγώ πάντα χρησιμοποιώ νοπή μαγιά, αλλά στη συνταγή που θα τη βρείτε στην περιγραφή κάτω από το βίντεο θα σας πω πόσο μαγιά ξηρή θα βάλετε, γιατί περισσότερο χρησιμοποιείτε τη ξηρή. Λοιπόν, ανακατεύω καλά, στη λεκάνη πρόσθεσα ακόμα και τη ζάχαρη. Στη λεκάνη θα ανακατέψω καλά το μείγμα, να διαλυθεί η ζάχαρη με τη μαγιά και μετά θα προσθέσω τα υπόλοιπα υλικά που είναι το γιαούρτι, περίπου 2 κουταλιές της σούπας. Τώρα ή θα βάλετε στραγγιστό ή θα βάλετε το παραδοσιακό, ό,τι θέλετε. Εγώ έβαλα παραδοσιακό, να πω την αλήθεια, είναι αυτό που φτιάχνω εγώ. Σας έχω δώσει συνταγή με γιαούρτι που φτιάχνω, άμα θέλετε δείτε την, μπορεί να σας αρέσει και να φτιάξετε κι εσείς. Πρόσθεσα τα αυγά, η συνταγή μέσα λέει 2 αυγά. Τα κανονικού μέγεθους, τα δικά μου, επειδή είναι σπιτικά, είναι λίγο μικρά. Έβαλα 3, βασικά πήρα τον κρόκο από το τρίτο το αυγό και το ασπράδι το έβαλα μέσα στη ζύμη. Πρόσθεσα μετά το αλεύρι, το αλάτι το έβαλα πάνω από το αλεύρι, δεν ξέρω να το προσέξετε, και ανακάτεψα πρώτα το αλεύρι με το αλάτι έτσι από πάνω, γιατί δεν πρέπει το αλάτι να έρχεται σε άμεση επαφή με τη μαγιά. Ανακάτεψα το αλάτι με το αλεύρι και σιγά σιγά ανακατεύω όλο το μείγμα. Θα χρησιμοποιήσω περίπου 1 κιλό αλεύρι, βασικά τι περίπου, είναι ακριβώς 1 κιλό αλεύρι χρησιμοποίησα. Είναι αλεύρι για όλες τις χρήσεις, όλο, δεν είναι μισό-μισό, έτσι. Αν θα βάλετε μισό-μισό, δηλαδή σκληρό ή για όλες τις χρήσεις, θα πρέπει να προσθέσετε λίγο παραπάνω ίσως νερό, γιατί το σκληρό αλεύρι απορροφά περισσότερο νερό και ας πούμε μη σας βγει πολύ σκληρό το μείγμα, γιατί η ζύμη, δεν θέλουμε να βγει σκληρή η ζύμη, έτσι. Λοιπόν, έβαλα εγώ το μισό λάδι στη ζύμη. Εγώ χρησιμοποιώ ηλιέλαιο, νομίζω το κάνει πιο μαλακό και δεν αφήνει κάποια μυρωδιά. Το ελαιόλαδο το λατρεύω, αλλά μου αρέσει περισσότερο ομό να το τρώω, όχι να ψηθεί. Τέλος πάντων, αυτό είναι, εσείς άμα θέλετε βάλτε ελαιόλαδο, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Και θέλει, όπως λέω πάντα, καλό ανακάτεμα. 1 5 λεπτό συνήθως ανακατεύω όλες τις ζύμες που θέλουν το ανακάτεμά τους και σταδιακά έβαζα, όπως είδατε, έβαζα σταδιακά το λάδι στη ζύμη. Αφού το ανακάτεψα καλά το ζυμάρι, είδατε έγινε μαλακό, αλλά η ζύμη δεν είναι ομοιογενής. Έχει έτσι κάποια σαν γρομπαλάκια, ας πούμε, έτσι, οπτικά ας πούμε. Αφήνουμε τώρα στην άκρη τη ζύμη να φουσκώσει, να διπλασιαστεί και εντωμεταξύ ετοιμάζω τη γέμιση. Στη γέμιση, όπως σας είπα προηγουμένως, έβαλα φέτα και γραβιέρα. Τη φέτα την έτριψα με το πυρούνι, την έσπασα, και την γραβιέρα θα την περάσω από το ψηλό το τρίφτη. Θα τα ανακατέψω και θα προσθέσω στο μείγμα γιαούρτι, στραγγιστό, όχι το παραδοσιακό, στραγγιστό αυτή τη φορά, και 2 αυγά. Εγώ αλάτι δεν θα προσθέσω, γιατί το αλάτι ήταν αρκετό στο μείγμα που έκανα με τα τυριά. Εάν το δικό σας τυρί δεν είναι τόσο αλμυρό, μπορείτε να προσθέσετε αλάτι κατά βούληση. Αφού φούσκωσε και το ζυμάρι, τώρα θα δείτε έχει σχεδόν υπερχειλήσει, θα βάλω το ζυμάρι στον πάγκο και θα χωρίσω τη ζύμη
Κανονικά ήθελε σε 20 μπαλάκια, αλλά εμένα μου βγήκανε 21 τα μπαλάκια, έτσι. Τώρα, αν εσείς θεωρείτε ότι τα 21 μπαλάκια που μου βγήκανε εμένα είναι πολλά, μπορείτε αφού τα ψήσετε να τα βάλετε στην κατάψυξη και να τα χρησιμοποιήσετε κάποια φορά που θα θέλετε να δώσετε ένα κολατσιό στα παιδιά για το σχολείο ή ένα απόγευμα να βγάλετε να τα ζεστάνετε, και όπως σας έχω ξαναπεί, όταν βγάζετε έτοιμο το προϊόν από την κατάψυξη, καλό είναι να το ραντίζετε με λίγο γάλα και να το βάλετε στο φούρνο να ζεσταθεί έτσι όπως είναι παγωμένο, και θα είναι σαν να τα έχετε ψήσει την ίδια στιγμή. Αυτό το έχω πει πάρα πολλές φορές, πολλοί με ρωτάνε και άλλη μια φορά ακόμα δεν πειράζει. Λοιπόν, έκοψα όλο το ζυμάρι στη μέση και μετά λίγο κόβω με το χέρι. Τώρα αν θέλετε να το ζυγίσετε είναι γύρω στα ας πούμε 60-70 γραμμάρια περίπου. Και εγώ το έκοψα με το χέρι, με το μάτι δηλαδή, περίπου σαν ένα μεγάλο μανταρίνι. Βάζω στο πάγκο λίγο αλεύρι και θα ανοίξω το πρώτο μπαλάκι που ετοίμασα. Εδώ τώρα λίγο στην αρχή φαίνεται σαν έχω χρησιμοποιήσει πολύ αλεύρι, αλλά δεν χρειάζεται αλεύρι, δεν κολλάει ζύμη. Αν τα υλικά που θα σας δώσω στη συνταγή τα βάλετε ακριβώς, δεν κολλάει ζύμη και ανοίγει εύκολα. Απλά εδώ τώρα λίγο δεν ξέρω πώς με έγινε αυτό, τέλος πάντων. Ανοίγουμε το μπαλάκι με έναν πλάστη ή με ό,τι άλλο έχετε και σας βολεύει, στο μέγεθος ενός μικρού πιάτου του φρούτου. Θα πάρω με ένα πιρούνι, γιατί είναι πιο βολικό το πιρούνι όταν παίρνεις τυρί, ας πούμε, τη γέμιση και τη βάζεις στη ζύμη, και θα το κλείσω μέχρι τη μέση. Δεν θα το σφίξω, δεν θέλω να σφίξετε το τυρί μέσα στη ζύμη, γιατί αν θα το σφίξετε όταν θα φουσκώσει θα ξεχυλήσει. Βάζω τη γέμιση και τυλίγω τη ζύμη μέχρι τη μέση, αλλά πατάω καλά εκεί τη ζύμη για να ενωθεί, να μην ανοίξει, σωστά. Μετά κάνω 5 γραμμές, μία στη μέση και άλλες 2 από τα πλαϊνά, για να φαίνονται σαν σπιράλ, να το πω έτσι, να γίνουν τα ανοίγματα, και το γυρίζω και το κάνω σε στυλ πέταλο. Δεν είναι κάτι δύσκολο, δείτε πώς το φτιάχνω. Ανοίγω τη ζύμη έτσι σαν ένα πιάτο του φρούτου που λέμε, αυτά τα μικρά. Βάζω 2 κουταλιές από την γέμιση, έτσι, το τυρί με την γραβιέρα, τη φέτα με τη γραβιέρα. Θα το τυλίξω, θα το διπλώσω δηλαδή μέχρι τη μέση, σαν μισοφέγγαρο. Πατάω καλά τη ζύμη στις άκρες, ας πούμε, εκεί, για να μην φύγει μετά η γέμιση. Και με ένα ρολό που εμένα πιο πολύ με βολεύει, να πω, το ρολό της πίτσας. Το μαχαίρι για μένα είναι λίγο πιο δύσκολο, αλλά γίνεται και με το μαχαίρι, γι' αυτό σας δείχνω και τη μία, και το ρολό και το μαχαίρι. Κόβω με το μαχαίρι, τη μία την κόβω κάθετα και την άλλη την κόβω, τις άλλες 2 πλαϊνές τις κόβω λίγο πλαγίως να πάνε οι μαχαιριές, για να βγάλει ωραίο σχήμα μετά όταν θα το τυλίξουμε. Και το τυλίγω και το κάνω σαν ένα πέταλο, μισοφέγγαρο, όπως θέλετε πείτε το. Κλείνω καλά τις άκρες, έτσι, και το βάζω στο ταψί. Το ταψί που ετοίμασα τα ψωμάκια για να τα ψήσω είναι από την άλλη μεριά της κουζίνας, γι' αυτό δεν φαίνονται τώρα. Θα πάρω ένα κρόκο που άφησα στην αρχή, αν θυμάστε, από τα αυγά. Κανονικά ήθελε γάλα να προσθέσω λίγο, κάνα 2 κουταλιές της σούπας γάλα, αλλά νόμιζα ότι είχα ακόμα, αλλά τελείωσε. Και έβαλα, πώς το λένε, αυτά τα γαλατάκια τα μικρά. Και εσείς δείτε ανάλογα τι έχετε, ορίστε τα άλυψα με το αυγό και στο φούρνο στους 200 βαθμούς, εδώ θέλω λίγο να το προσέξετε, στους 200 βαθμούς για 30 με 35 λεπτά. Γιατί στους 200? Γιατί θέλω γρήγορα να πάρει το χρώμα, αλλά μέσα να παραμείνει μαλακό, γιατί δεν κάνουμε ψωμί, ας πούμε, έτσι, αυτά είναι λεπτά τα φύλλα και ψήνονται πολύ γρήγορα. Η ζύμη της μαγιάς ψήνεται γρήγορα, οπότε δεν χρειάζεται να το καθυστερείτε πολύ. Αν θα προσέξετε, δεν άνοιξε κανένα, μόνο αυτά τα 2 λίγο κολλήσανε
στις άκρες, από κάπου βγήκε, δεν κατάλαβα από πού. Όλα τα άλλα τα τυριά είναι μέσα, είδατε πόσο μαλακό είναι, κόπηκε γρήγορα και την επόμενη μέρα το πρωί, παιδιά, χωρίς να βάλω τίποτα στην κατάψυξη, έμειναν αυτά τα δύο. Από αυτό και μόνο που σας δείχνω κρίνετε μόνοι σας. Αυτή είναι η συνταγή, φτιάξτε την, δοκιμάστε την, πείτε μου αν σας άρεσε. Εδώ θα σας αφήσω, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!